Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε στο κανάλι μου. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Πριν να ξεκινήσουμε με το θέμα μας, θα ήθελα να κάνω έναν πρόλογο. Ποια είμαι και γιατί ξεκινάω αυτό το κανάλι, γιατί θέλω να μιλήσω για το Ισλάμ. Και αυτό θα ήθελα να το τονίσω, ότι εδώ συζητάμε το θέμα του Ισλάμ, όχι τους μουσουλμάνους σαν ανθρώπους. Τώρα έχουμε έναν γείτονα από μια μουσουλμανική χώρα, δεν ξέρουμε τι άνθρωπος είναι, τι μπορεί να σκέφτεται ή όχι, όλοι είναι διαφορετικοί. Εδώ συζητάμε την θρησκεία του Ισλάμ, τις ιδεολογίες, τα διδάγματά του και το πώς αυτό επηρεάζει ή μπορεί να επηρεάσει τους ανθρώπους που το ακολουθούν. Και μία πάρα πολύ σημαντική λεπτομέρεια εδώ είναι ότι οι περισσότεροι μουσουλμάνοι δεν ξέρουν καλά το Ισλάμ. Δεν ξέρουν τι λέει το Κοράνι ή οι άλλες Ισλαμικές πηγές, τα άλλα Ισλαμικά κείμενα. Δεν τα έχουν διαβάσει, δεν ξέρουν τι ακολουθούν. Για αυτούς το Ισλάμ είναι οι 5 προσευχές, το Ραμαζάνι, ο προφήτης, η νηστεία, η φιλανθρωπία και το προσκύνημα. Τώρα εσείς μπορεί να πείτε και ποια είσαι εσύ για να συζητάς περί του Ισλάμ. Άμα δεν ξέρουν οι μουσουλμάνοι, που να ξέρεις εσύ. Εγώ είμαι μία Ελληνίδα της Διασποράς. Γι' αυτό μπορεί να ακούσετε μία προφορά. Τέλος πάντων, όταν ήμουν νεαρή, γνώρισα ένα παιδί στην Αγγλία από μία από τις μουσουλμάνικες χώρες. Ωραίος και όλα. Τέλος πάντων, παντρευτήκαμε. Εγώ σπάστηκα το Ισλάμ. Κάποιο χρονικό διάστημα έζησα στην χώρα του και πολλά χρόνια ανάμεσα σε μουσουλμάνους της Αγγλίας. Οπότε έχω δει, έχω παρατηρήσει, έχω μάθει 2-3 πράγματα και δεν ήμουν μουσουλμάνα απλά στο όνομα. Τότε ειλικρινά πίστευα πως είχα ανακαλύψει την μεγάλη αλήθεια. Φορούσα μαντίλι, προσευχόμουνα, νήστευα, διάβαζα το Κοράνι και εδώ η κύρια λέξη, διάβαζα το Κοράνι και τα Ισλαμικά κείμενα και ως άνθρωπος σκεφτόμενος έβγαλα κάποια συμπεράσματα. Και τον τελευταίο καιρό έχω δει κάποια πράγματα, ότι το Ισλάμ έχει αρχίσει να προωθείται στην Ελλάδα. Κάποια YouTube βίντεο, Έλληνες που έχουν ασπαστεί το Ισλάμ, κάποια κανάλια που το προωθούν και με πειράζει. Με πειράζει γιατί ακούω τα ίδια πράγματα που κάποτε είπανε και σε μένα και θέλω να σας προειδοποιήσω. Για να μην πέσετε κι εσείς στην ίδια παγίδα. Αν και μπορεί και να μην αλλάζετε ποτέ την θρησκεία σας, να σας προειδοποιήσω να μην έχετε συμπάθεια προς το Ισλάμ. Να ξέρετε ότι δεν είναι καλή θρησκεία. Είναι επικίνδυνη και να μην αφήσουμε το Ισλάμ να εξαπλωθεί στην Ελλάδα. Και αν είσαστε ήδη ένας ή μία μουσουλμάνα, μπορεί να μάθετε για την θρησκεία σας κάτι που δεν ξέρετε. Αυτά που δεν σας μαθαίνουν οι ημάμιδες. Στην Αγγλία έχουμε μία παροιμία. Forewarned is forearmed. Δηλαδή προειδοποιημένος είναι οπλισμένος. Τώρα στην ελληνική γλώσσα πιστεύω ότι είναι προετοιμασμένος, είναι οπλισμένος. Τέλος πάντων, γι' αυτό ακριβώς τον λόγο ξεκινάω αυτό το κανάλι, για να σας προειδοποιήσω. Κάντε λοιπόν ένα subscribe και θα σας αποκαλύψω και τα ψέματα που λένε και την αλήθεια που δεν θα πούνε ποτέ.